25, 20, περίμενε, 15, να σου πάρει ταχύτητα, 10, βλέπω, 5, 4, 3, 2, 1, πάμε! 100, σε αριστερή και δεξιά 4, σε αριστερή και δεξιά 4. Αριστερή και δεξιά 4. Στην ταμπέλα έχεις φρένα για αριστερή με μούτρα μέσα και δεξιά στην κέφυρα. Αριστερή μούτρα μέσα. Πατά. Πατά. Και δεξιά και 30. Και 30. Σε αριστερή με τα μούτρα μέσα. Και δεξιά μετά την αριστερή. Κρατήσου αριστερά. Για 50. Στο εσάκι εδώ. Στο χάσιμο κρατιάσαι δεξιά. Σε αριστερή ανοιχτή διαρκεία. Χάσιμο. Κράτα δεξιά. Αριστερή ανοιχτή διαρκείας. Κράτα αριστερά. Σε ανηφορική δεξιά κλειστή. Δεξιά κλειστή. Και αριστερή ανοιχτή. Και αριστερή φουρκέτα. Ανηφορική φουρκέτα. Κράτα δεξιά για 50. Στο εκκλησάκι έχουμε δεξιά διαρκείας μην. Δεξιά διαρκείας μην. Πατά. Πατά. Και αριστερή και δεξιά. Τέζα και οι δύο. Και δεξιά τέζα μετά τη δεξιά. Αυτή είναι και δεξιά τέζα. Δεξιά. Τέζα και αριστερή κλειστή. Αριστερή κλειστή και 30. Κολόνα της ΔΕΗ δεξιά. Δεξιά. Σε αριστερή ανηφορική. Πατά. Πατά. Και δεξιά που αρχίζει από το εκκλησάκι. Μία δεξιά. Δύο δεξιές. Και τρεις δεξιές. Δεξιά θα ανηφορική. Δώσ' του, δώσ' του, δώσ' του. Δίνω, δεν έχω αφήσει. Δώσ' του. Αριστερή και αριστερή. Στην παρκέρα. Και αριστερή. Έχουμε τείχο δεξιά. Κρατά μέση εδώ. Και 50 σε δεξιά. Δεξιά σε αριστερή. Τι χιλιόμετρο είσαι? Μόλισε. Δεξιά σε αριστερή. Μόλισε, δεν ξέρω που είμαι. Και αριστερή. Στην κολόνα της ΔΕΗ είναι δεξιά 4. Και 30. Λίγο. Και 30 ανηφορικά 4. Λίγο 4, Και 30 δεξιά διαρκεία στην κορδέλα. Κρατήσου αριστερά. Κρατήσου αριστερά και 50 σε δεξιά διαρκεία. Και αριστερή ανηφορική διαρκεία στην ταβέλα. Δεξιά διαρκείας. Ναι. Δεξιά διαρκείας. Και αριστερή ανηφορική στην ταβέλα. Και 30 δεξιά. Δώσου, δώσου. Κρατά δεξιά και δεξιά. Και αριστερή που το φυλάς. Δεξιά. Και αριστερή που το φυλάς. Φυλάκο. Και 30 για δεξιά φουρκέτα. Δεξιά φουρκέτα. Το χειρόφρενο μου, γαμώ. Κρατά αριστερά. Και αριστερή. Δηλαδή στο κίτρινο εδώ. Και έχουμε κι άλλη αριστερή στην κολόνα τιμό. Εδώ αριστερά και δεξιά. Μουρι μέσα. Όχι, και 20 σε δεξιά μουρι μέσα. Αριστερή διαρκείας και 20. Και αριστερή φουρκέτα ανηφορική. Αριστερή φουρκέτα ανηφορική. Και 20 για αριστερή φουρκέτα ανηφορική. Και δεξιά διαρκείας. Δεξιά διαρκείας. Και 30 για αριστερή ανηφορική κλειστή. Αριστερή ανηφορική κλειστή. Και δεξί. Έτσι γράφω. Και στο κιόσκι απάνω έχουμε δεξιά. Πατημένη. Εδώ δεξιά πατημένη. Και 30 σε δεξιά διαρκείας ανοιχτή. Και αριστερή με τα μούτρα μέσα. Και δεξιά και αριστερή. Και δεξιά πολύ διαρκείας.
Κρατήσου αριστερά. Κρατήσου αριστερά και 100 κατηφορικά σε δεξιά. Δεξιά και 100 κρατά μέση. Κρατά μέση. Κατηφορικά 80 θα δεις τα μέλα. Από δεξιά ψυχή. Φύγε, φύγε. Και 4-30 κόψε λίγο. Κόψε. Και κράτα μέση για 200. Μετά τα 200 έχεις αριστερή διαρκεία. Αριστερή διαρκείας. Και δεξιά με πετώ. Έτσι. Και δεξιά με πετώ. Και αριστερή με τα μούτρα μέσα εκπλώδεις στους κόρπους. Αριστερή. Και δεξιά. Και αριστερή πολύ διαρκείας. Μην. Στο τέλος κλείνεις το μούτρο. Άστο. Πάμε. Στο μόβ κλείνει εκεί δεξιά. Και 50 μέχρι την ταμπέλα που θα φρενάρεις για δεξιά στο γεφυράκι που πηδάει. Στο γεφυράκι πηδάει. Μπράβο αγόρι μου. Μπράβο. Και 30 για αριστερή ανοιχτή. 30 αριστερή ανοιχτή και 30 για αριστερή που θα δεις στο κιόσκι. Δεξιά μπουρκέτα για τη φορική. Δεξιά μπουρκέτα. Πήγε. Μπράβο αγόρι μου και 80. Στο γεφυράκι κρατήσου αριστερά. Πηδάει στην είσοδο. Έχουμε και αριστερή. Και δεξιά. Και σε 80 κρατήσου αριστερά μέχρι τον τοίχο που θα δεις δεξιά σου. Έχεις δεξιά στο μοβ κλείνει. Δεξιά ανοιχτή που στο μοβ κλείνει. Και αριστερή στο καφενείο ανοιχτή διαρκείας. Και κράτα αριστερά για αλλαγή πορείας δεξιά. Αλλαγή πορείας. Εδώ. Και 50 σε αριστερή με τα μούτρα μέσα. Αριστερή μούτρα μέσα και δεξιά κατηγορική διαρκείας. Διαρκείας. Διαρκείας και 154 βλέπεις. Αριστερή ανοιχτή με τα μούτρα μέσα. Και δεξιά διαρκείας. Φύλατο στη δεξιά διαρκείας. Και βγαίνεις και κρατάς μέση. Μέση, ναι. Σε δεξιά. Δεξιά και αριστερή κλειστή διαρκείας είναι η αριστερή. Κλειστή διαρκείας. Και αριστερή 4. 4 και 80 και δεξιά. Δεξιά ανοιχτή που θα την κρατήσεις όμως στη μέση. Θα την κρατήσεις μέση και θα πούμε σε αριστερή διαρκείας. Διαρκείας αριστερή και 100. Και 100 μέχρι την ταμπέλα της εθνικής κράτα αριστερά. Δεξιά μέτρια εδώ. Και έχουμε την αλλαγή πορείας για 90 μήνες δεξιά. Πάτα. Εδώ στρίβε.